Είναι το ίδιο μουνότριχες. Δεν είναι το ίδιο, ρε αδερφέ, με τις Κάτι θα σου κάνω μια άλλη ερώτηση. Είναι το ίδιο μουνότριχα με την πουτσότριχα? Αλήθεια πες τώρα. Ρεφέλ. Δηλαδή μου εγώ λες πολλές ότι... φορές έχω πουτσότριχες. Ωραία, μου λες ότι δηλαδή πας στον καθρέφτη, κοιτάς τις πουτσότριχες σου και λες τι ωραίες που είναι. Οι πιο πολλές πουτσότριχες που είχες πόσο είναι, ρε? Ήτανε, ρε bro. Πόσο, δείξε μου το δάχτυλο. Όταν είχα κάνει το χειρουργείο, ρε μαλάκα, με το αρχίδι που δεν μπορούσα να ξυριστώ, ρε, μα που ήταν κάπου τόσες. Στα αρχίδια ξυρίζεσαι. Πιο μεγάλες από το μαλλιά μου ήταν. Ειδικά τα αρχίδια σου τα ξυρίζεις. Τι τα κάνω, ρε, τα αφήνω, τα Εγώ χτενίζω. ποτέ στη ζωή μου δεν τα έχω ξυρίσει. Προπλάκα μου κάνεις. Δεν μπορώ να τα ξυρίσω, απλά τα κουρεύω. Πλάκα Γιατί ζαρώνουν. Μια φορά είχα δοκιμάσει και ζάρωσα. Το ζαρώνουν τι σημαίνει? Γίνονται σαν σκατζόχυρος κάπως. Κατάλαβες τι εννοώ? Και τα κόβω με ψαλίδι. Εγώ, ρε φίλε, προσπάθησα με τη μηχανή του κουρέματος να τα ξερίσω μια φορά και κόπηκα μαλάκα φουλ στα αρχίδια. Αυτός, ρε, όχι, ρε, εγώ δεν κόβομαι έτσι. Τι? Σου λέω μόνο από το ξεραφάκι. Ζαρώνουν, κάτι γίνεται περίεργο. Δεν ξέρω, bro, αυτό τι είναι. Εμένα μου ξυρίζονται κανονικά. Απλά πλέον δυσκολεύομαι να ξυρίσω το ψεύτικο, γιατί είναι μαλάκα σαν να ξυρίζω, ρε μαλάκα, ένα πύλινο αγγείο μέσα στο δέρμα. Σαλιδάκι, τα πιάνεις έτσι εδώ, παπ, έτσι, κατάλαβες. Σαλίδι, ρε μαλάκα, τι είσαι κουρέας? Ρε μπρο, δεν κάνω και σβήσιμο. Ρε αδερφέ, ποιος κουρεύει τα αρχίδια του, ρε μαλάκα, τρελέ? Τα ξυρίζει τα αρχίδια, έχεις ακούσει να λένε κούρεψε μου τα αρχίδια? Ξύρισε μου τα αρχίδια, λέμε, ρε μαλάκα, βέλ. Έτσι λέγεται η παρεμία, ρε ηλίθιε. Ναι, η παροιμία από κάπου βγήκε, ρε ηλίθιε. Επειδή το λένε τι σημαίνει το κάνουν κιόλας. Ρε μπρο. Δεξιά πρέπει να πάμε, Χαλκιδική, δεξιά. Δεξιά πρέπει να πάμε, χωρίς μαλακίες. Το GPS λέει νέα μηχανιών από εδώ, μπρο. Μαλακίες λέει, ρε. Ρε, είσαι τρελός, ρε. Ρε, γάμα το GPS. Από εδώ θα στρίψουμε, βρε μαλάκα. Εσύ θες να πληρώσουμε διόδια, μου φαίνεται, Τι λέει αυτό το αμ? Ρε μπρο, Θα δεις, ρε αδερφέ. είσαι super duper κρέτινος. Δεν έχεις χρησιμοποιήσει τη λέξη κρατίνος, μα 4 χρόνια 5 που σε θυμάμαι. Αριανάρα, ρουφοκαβλέτα μου. Έριξε εδώ τελιβεράς. Ωραία, λέει, παρέα μας κάνεις. Γεια σου, ρε τελιβερά. Τι ωραία παρέα, βρε μαλάκα. Ακούζει μαλάκα 2 ώρα το βράδυ πως ξερίζει τα αρχίδια το βέλ. Ναι, εγώ ή εσύ, ρε βλάκα. Εγώ τα κουρεύω πρώτα απ' όλα. Δεν τρέπεσαι να το λες αυτό το Πρέπει πράγμα. να βάζεις και ζελέλη, βάλεις. Ρε τσάκα, λέει, άκουσε με λίγο να σου πω την Δηλαδή με αλήθεια. ψαλίδι είσαι αυτό μου λες? Ρε μαλάκα. Τι λες, ρε βλάκα, μου γυρνάς στα μυαλά, ρε. Δηλαδή λες τώρα θα κουρέψω την μπούτσα μου. Δεν λέω καν κάτι. Απλά το κάνω. Ναι, ρε βλάκα, προφανώς το Σιγά κάνεις. μου το πω κιόλας. Αλλά από μέσα σου τι λες? Θα πάρω ψαλίδι και θα κουρέψω τα αρχίδια μου και μετά θα Μου ξυρίσω βγαίνει από την μπούτσα μόνο μου. του, ρε φίλε. Αυτό ρε με το. Ωραία, ξυρίζεις την μπούτσα σου και μετά κουρεύεις τα αρχίδια σου. Πόσο τα κάνεις ένα τσιγάρο, ρε φίλε σου. Ταυτόχρονα όλα μαζί τα κάνεις, ρε μπρο. Ξυρίζεις όλα σου τα αρχίδια και την μπούτσα. Δεν βάζεις ψαλίδι, εκεί είναι επικίνδυνο. Αυτό το κάνω τόσο χρόνια, ρε μαλάκα. Δεν είναι επικίνδυνο. Ο άλλος, ρε μπρο, πλάκα μας κάνεις, πιάνει τις τρίχες σου και τις κόβει. Βάλτε τις και φωτιά. Πες ότι αυτές είναι οι τρίχες από τα αρχίδια μου. Τις παίρνω έτσι και τις ελαττώνω έτσι. Παπ. Ναι, ρε μπρο, γι' αυτό παίρνεις τη μηχανή και δεν τις ελαττώνεις, τις Ναι, με αφαιρείς. τη μηχανή κόβεσαι, ρε μαλάκα. Ξύπνα. Και Ωραία, με το πάρε ξεραφάκι ξηράφ. ζαρώνεις. Ίσως μου έχει τύχει αυτό που λες με το ζάρωμα μία φορά. Μπαίνουν μέσα, ρε. Δεν το Ρε φίλε, καταλαβαίνεις. πιάσε την πουτσα σου έτσι, δικιά σου είναι, δεν είναι αλλού, ρε φίλε. Ζάρωσε και δεν ξέρεις τι να κάνεις. Τράβα την πάνω και πάρτα από κάτω έτσι, ρε βλάκα. Τι θα πάθεις? Δεν με βολεύει, ρε μαλάκα. Τι δεν σε βολεύει, ρε φίλε? Ξέρω Ρε άνθρωπο φίλε. που τους ξύριζε τα αρχίδια η μάνα τους. Ωραία, θα σε κάνω μια άλλη ερώτηση. Τα νύχια πώς τα κόβεις, ρε? Εγώ με Είναι ψαλίδι. κόπτη. Με ψαλίδι να κόβω. Με ψαλίδι θα κόβα στο δημοτικό, ρε μπρο, Έτσι τα έχω μάθει από μαριό. μικρός εγώ. Με ψαλίδι να κόβω τα νύχια μου. Δείξε μου τα νύχια σου, ρε μπρο. Το θες να τα βγάλω, όντως. Του ποδιού, τα χέρια. Τα χέρια δεν έχω, τα τρώω. Τι μαλάκα. Ρε αδερφέ, με κοροϊδεύεις τώρα, με κοροϊδεύεις. Θες να μου κάνεις πλάκα, κουρεύεις. Τι κάνεις, ρε μαλάκα, είσαι άρρωστος Σου είσαι. είπα, ρε μαλάκα. Ποιος μαλάκας, ρε βλάκα, ξυρίζει. Με έχεις μπερδέψει, ρε βλάκα, με τις παπαριές σου. Ρε μαλάκα. Ποιος κόβει τα νύχια των ποδιών του με ψαλίδι, ρε μα, τι είσαι κλαδευτήρι, ρε μαλάκα, θέλεις? Τι είναι δέντρο, είναι ρε βλάκα? Νυχοκόπτη παίρνουμε, ρε μαλάκα, τι τσάπες έχεις για Ρε νύχια? βλαμμένα, άκουσα με λίγο. Γιατί δεν έχεις καταλάβει τι γίνεται. Δηλαδή θες να μου πεις ότι εσύ κάνεις τον ποδιόν σου με νυχοκόπτη. Με τι τα κάνω, ρε? Με ψαλίδι, ρε. Όλος ο κόσμος με ψαλίδι τα κάνει. Μάγκες, πώς κόβετε τα νύχια σας στο ποδιόν, Μαλάκα, αλήθεια? τι λέει ο μαν? Εγώ έτσι ξέρω, ρε. Πουτάμα δεν σε φτάρει, αδερφέ, ο πατέρας σου, θα πάω να του κάνω συζήτηση, ρε Εγώ από μαλάκα. μικρός έτσι θα κάνω. Χαζός είσαι, ρε μαλάκα. Δες το ποδιόν μου πώς Λέγε είναι, ρε ρε. μπρο, από εδώ τώρα τι κάνουμε? Ό,τι λέει το GPS το άχρηστό σου. Δες λίγο τα πόδια, ρε. Πόδες εδώ. Άρα μην δείξεις τα νύχια σου μαλάκα στο chat, σε παρακαλώ πολύ, φίλε. Δεν είναι ο λόγος. Πρώτα απ' όλα τα πόδια. Μην τα κουμπάς, ρε βλάκα, πάνω στο αμάξι μου. Τι φάση. Γιατί έχει. Μην τα κουμπάς, ρε, πάνω στο αμάξι μου. Μάλλον το ψαλίδι δεν πήγε καλά,
Δεν έχει καν ψαλίδι αυτό, αδερφέ. Βάλε το πόδι σου μέσα στα παπούτσια σου. Μάγες πρέπει να δείτε, ρε. Βέλ. Έλα ρε μαλάκα, βέλ. Δεν βρωμάνε για κάποιο λόγο τα πόδια σου. Δεν βρωμάνε τα πόδια μου, ρε. Έκανα από κεμπανάκι. Εντάξει.